Όγδοο μάθημα. Το γεύμα. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Χάρηκα που ήλθατε. Θα πάρετε κανένα κρασάκι πριν από το φαγητό? Πολύ ευχαρίστως. Το γεύμα είναι έτοιμο τώρα. Ας πάμε στην τραπεζαρία. Δεν κάθεστε εδώ δεξιά μου, κύριε Ηλιόπουλε? Θα πάρετε λίγη σούπα αυγολέμονο? Μάλιστα, ευχαριστώ. Μ' αρέσει πολύ αυτή η ελληνική σούπα. Και πώς σας φαίνεται η πρωτεύουσά μας? Είναι μία από τις πιο ενδιαφέρουσες πόλεις της Ευρώπης. Θα πάρετε βέβαια ακόμα λίγο κοτόπουλο? Ναι, ευχαρίστως. Είναι πολύ νόστιμο. Λιώνει στο στόμα. Πρέπει να σας συγχαρώ για τη μαγειρική σας. Μου δίνετε παρακαλώ το αλατοπίπερο? Ευχαριστώ. Θα πάρετε ένα κομμάτι μπακλαβά? Είναι φτιαγμένος με φύλλο, καρύδια και μέλι. Μάλιστα, ευχαριστώ. Φαίνεται πετυχημένος. Και δεν αμφιβάλλω πως και η γεύση του θα είναι έκτακτη. Πώς σας φαίνεται η ελληνική μαγειρική? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν πάμε τώρα στη σάλα να πιούμε τον καφέ μας? Εκεί είναι πιο αναπαυτικά. Σας αρέσει ο καφές? Πολύ. Μάλιστα. Πώς τον πίνετε? Βαρύ γλυκό ή μέτριο? Μέτριο. Πέρασε όμως η ώρα. Πρέπει να πηγαίνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ωραίο γεύμα και για την ευχάριστη βραδιά.